Κύριε Προϊστάμενε της Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου και Περιφερειακού Συμβουλίου, σχολικοί σύμβουλοι, μέλη της ΕΛΜΕΣ και ΠΙΣΔΕ Σερών, διευθυντές σχολείων πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί γονείς, αγαπητοί μαθητές, κυρίες και κύριοι. Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω στην απόψινή μεγάλη γιορτή του σχολείου μας, η οποία είναι μεγάλη βέβαια, γιατί το μήνυμά της είναι σπουδαίο και πολύ επίκαιρο. Είναι το μήνυμα που στέλνει ο μεγάλος Αριστοφάνης σε όλους εμάς που ακόμη δεν έχουμε αποφασίσει ότι πόλεμος και πολιτισμός δεν μπορούν να συνυπάρχουν. Στα χρόνια του Πελοποννησιακού πολέμου, του 5ου αιώνα π.Χ., ο μεγάλος κομμωδιογράφος έβαλε στο μυαλό της Λυσιστράτης μια πονηριά για να μπορέσει να σταματήσει τον πόλεμο, Δηλαδή να πείσει τις γυναίκες να στερήσουν τον έρωτα από τους άντρες τους και να καταλάβουν την Ακρόπολη, ώστε να μην μπορούν εκείνοι να πάρουν χρήματα για το στρατό και το στόλο. Άραγε στο δίλημμα έρωτας ή πόλεμος, τι θα επιλέξουν τα αφηνιασμένα αρσενικά? Μα δεν είναι μόνο αυτό, είναι που και οι γυναίκες είναι επιρρεπείς στον έρωτα και δεν είναι καθόλου εύκολο να πιστούν. Συχνά πυκνά σκαρφίζονται τρόπους να εκτονώσουν το πάθος τους. Θα τα καταφέρει άραγε η Λυσιστράτη να φέρει την πολυπόθητη ειρήνη στην Ελλάδα? Μια αρχαία κωμωδία αναβιώνει λοιπόν σήμερα μπροστά σας, με σκοπό να σας χαρίσει πολύ γέλιο, αλλά και να σας πείσει ότι ο έρωτας είναι περισσότερο συμβατός με τον άνθρωπο από ό,τι η έκθρα. 22 μαθητές από όλες τις τάξεις του 3ου Γενικού Λυκείου Σερών υπόσχονται ότι θα δώσουν τον καλύτερο εαυτό τους για σας, πατώντας ένα κείμενο που έγραψε και επιμελήθηκε η ταλαντούχα καθηγήτρια του σχολείου μας, η κυρία Ισιδώρα Μάλαμα. Σας ευχόμαστε να το απολαύσετε. Όλοι μας ήρθατε στο ταξιδιού την πόλη, σε μια παράσταση σταθμό που πρέπει να δουν όλοι. Εκεί στα χρόνια τα παλιά, στου Περικλή τα χρόνια, οι άντρες όλος φάζονταν σε θάλασσες, σαλόνια. Πολέμαγαν μήνες πολλούς, μα διαφορές δεν λύναν. Και οι γυναίκες κάκιωσαν γιατί μονάχες μείναν. Και τότε μία από αυτές, γνωστή ως Λυσιστράτη, σκέφτηκε μία πονηριά με στόχο το κρεβάτι. Αν είπε δεν τους δώσουμε αυτό που όλοι ποθούνε, αν δεν μπορούν σαν έρθουνε με μας να κοιμηθούνε, τότε θα κάνουνε αυτοί ό,τι και να τους πούμε. Και έτσι θα απαιτήσουμε τη μάχη να αρνηθούνε. Πήρε λοιπόν και κάλεσε το κάθε θηλυκό για να του πει να κόψει επιτέλους το κοκό. Έχουν κανονίσει. Και είναι όλοι τους που λες. Κάτι άγρια λιμάρια. Πάντοτε τις τριμώχνουνε στα σκοτεινά αβάρια. Και αυτές πια οι ξετσίποδες. Το όχι,
Δεν το γνωρίζουνε. Σφύριξε το αρσενικό, τρέχουνε και σπίζουν. Τι είναι, Λυσιστράτη μου? Γιατί είσαι κατσούφα? Πάνω που θα πασπάλιζα στο κέικ μου την τρούφα. Δεν το ξέρα, Κλεονίκη μου, πως τρούφα το λένε τώρα. Την ίδια γλύκα έχουνε. Βρε, κόψτε πια τη φόρα. Άστα αυτά και λέγε μου, γιατί έβγαλες τελάλι? Γιατί όλες μας φώναξες? Κι είχα να ψήσω πάλι. Κέικ με τρούφα. Θέλω σε όλα σας να πω απόφαση που πήρα. Απόφαση που αφορά το γυναικών την μοίρα. Κάλεσα τις Σπαρτιάτισσες πρώτη στη Γρηγοράδα. Καλέ, αυτές που ρίχνουνε κορίτσια στον Κεάδα? Αυτές που τα μωρά σκοτώνουν τα καημένα? Και αυτά συρίζουνε μονίμως τα σκασμένα. Λοιπόν, θα έρθουν κηδιωτές και από όλη την Ελλάδα. Πάνω ένα πράγμα ξέρουνε, τα χέλια μαρινάδα. Νομίζουν μαγειρεύουνε σαν το πετρετζίκι. Άσε που σκόρδο θα βρωμούν από το πολύ τζατζίκι. Ναι, βρε. Αν όμως όλες έρθουνε θα σώσουμε τη χώρα. Που οι μάχες και οι έρηδες τι να ταιριάζουν τώρα. Και τι μπορεί καλέ να κάνει μια γυναίκα που μόνο στα φορέματα μπορεί να παίρνει 10? Αυτά είναι Κλεονίκη μου που τώρα θα μας σώσουν. Καλτσόν, τακούνια, εσόρουχα, βοήθεια θα μας δώσουν. Να βάλω τότε πρόστιχα, να βάλω ξεσκισμένα. Τότε δεν θα σηκώνουνε το όπλο σε κανέναν. Να βάψω χείλη κόκκινα, που να εκπέμπουν πάθος. Τότε θα καταλάβουνε του πόλεμου το λάθος. Μα αυτές αντί να σπεύσουνε τρέχουν στα πανηγύρια. Μα πώς να ξεπορτίσουνε, έχουν το 1000 μύρια. Τα ρούχα θε να πλύνουνε. Βρακιά να ξεσκατώσουν. Μωρά θε να βυζάξουνε. Το δούλο να γαζώσουν. Με 10 ξεσκονόπανα να γλύψουνε τη σκόνη. Και να έχουν τον καθένα τους μονίμως να τα χώνουν. Να τις καλές, πώς έρχονται. Κορίτσιες, βιωτές. Μαζί τι μου ρέτησες. Σαν άντρες είναι αυτές. Είμαι η Μέρη Παναγιώταρα, μια εργαζόμενη μητέρα, μια καλή νοικοκυρά. Δεν είμαι τίποτα το special, το καταπληκτικό. Είμαι αυτό που λέμε δείγμα τυπικό. Μόλις ξυπνήσω το πρωί, πολύ πρωί, πριν ξημερώσει δηλαδή καλά-καλά, λέω από μέσα μου μουλάρι σηκωτήσω, γιατί εδώ σε περιμένουνε πολλά. Και τότε τρέχω να ξυπνήσω, να ταΐσω, να ποτίσω και να ντύσω τα παιδιά, ενώ παράλληλα ετοιμάζω πρωινό για τον μπασά. Το πηγαίνω στο κρεβάτι και αυτομάτως κατεβάζω τα παιδιά στο σχολικό. Πάω γραμμή για να ψωνίσω και ο χασάπης μες στη βούρια να μου πιάνει και εδώ. Να έχω το νου μου κάθε μέρα για πουκάμισο και σόβρακο καινούριο καθαρό, κι αλλήμωνο να το ξεχάσω και δεν βρει ζεστό νερό. Να συγυρίζω τα κρεβάτια και το σπίτι, να ετοιμάζω φαγητό για τα παιδιά, κι εγώ να φύγω νηστική και σαν τρέλη για τη δουλειά. Αργήσαμε λοιπόν. Καλή μου Λυσιστράτη. Μίλα μωρή, μου γκάθηκες, απάντησε, πες κάτι. Ειρήνη μου, τον είχε τόση ώρα. Ψήναμε στο φουρνάκι. Και το πετσί τραβάγαμε με κάποιο μποτοξάκι. Ή μήπως λαμπητό. Γυμνάζαμε το σώμα με ασκήσεις. Και κάναμε μισίσκα που ρίχναμε και κάναμε βυθίσεις. Ή μήπως ασπασία μου κάπου τραβοκοιτούσες. Και τα
αγάπητα της καθεμιάς παντού τα συζητούσες. Και σαν θήπη. Και σαν θήπη. Περιδρόμιζες και άργησες να φτάσεις. Βλέπω πως δεν κατόρθωσες 1 κιλό να χάσεις. Φτύς. Άντε βρε Λυσιστράτη μου, μας βρίζεις τόση ώρα. Πες μας γιατί μας φώναξες και τι μας θέλεις τώρα. Ακούστε με προσεκτικά τι έχω να ρωτήσω. Και πως όλα τα θέματα σκέφτομαι να τα λύσω. Πόσο καιρό οι άντρες σας στο χάδι σας στερούνε? Γιατί πέρα στον πόλεμο άσκοπα πολεμούνε. Είναι μήνες τώρα πια που έχει να γυρίσει και με τα χέρια του γλυκά να με κρατήσει. Ποιον καλή πασπάρισα στην τρούφα σου πριν? Το χάσαμε το μέτρημα Χριστούλη μωρή. Πάνω από χρόνο είχαμε, λίγο να κοιταχτούμε. Τόσες κρέμες, τραβήγματα, έτσι δεν να χαθούνε. Πάνω από εξάμηνο είναι που κουβαλάω. Οργώνω, τρέχω, κουβαλώ. Μόνο βούλη δεν πάω. Κι εγώ. Έχω ένα τρίμηνο μόνο που κοιμάμαι. Μόνο με το κουτσομπολιό. Τον άντρα δεν θυμάμαι. Να, 2 χρόνια τώρα ο άντρας μου στον πόλεμο γυρνάει. Και μέρα από το πολύ φαΐ. Ρούχο δεν του φοράει. Και δεν υπάρχει και τεκνό. Να ανοίξει το ματάκι. Τρούφα να πασπαλίσουμε παρέα το βραδάκι. Λοιπόν, έχω τον τρόπο που τον πόλεμο θα λύσει. Και καθεμιάς ο σύζυγος, όπως είπαμε, στο σπίτι του θα ζήσει. Πες και τώρα σταματώ, νύχι να κονίζω. Κι εγώ θα βάλω φόρεμα, με κόβα θα γυρίζω. Θα κόψω το κουτσομπολιό. Δίαιτα θα αρχίσω. Κι εγώ τρούφα ποτέ ξανά, με άνατα δεν θα ρίξω. Ναι, καλά. Για να τελειώσει ο πόλεμος και πίσω να γυρίσουν, για να μπορούν τα παιδιά ειρηνικά να ζήσουν, οι άντρες όταν θα έρχονται και έρωτες συζητούν, την πόρτα και την αγκαλιά κλειστή πρέπει να βρουν. Θα τρέχουνε με στη λύση αυτή, κοκό θα ψιθυρίζουν, κουκου-κοκό θα λέμε εμείς και αφήστε τους να βρίζουν. Κούκου-κοκό! Κούκου-κοκό! Λυσιστράτη. Προτιμώ τον πόλεμο. Καλή και ξένη τρούφα. Και εσύ, αγαπημένη μου, Το αυγουλάκι ρούφα. πώς αυτή. Τον έρωτα στον άντρα μου, ποτέ δεν τον αρνιέμαι. Γι' αυτό κάνω τα νύχια μου, για... Πάντα δεν περνιέμαι. Και εμένα που με βλέπετε έτσι νταβρατισμένη, με όλο αυτό που ακούγατε νιώθω εκνευρισμένη. Άσε βρε Λυσιστράτη μου, αστεία που λες τώρα. Και πού θα βρίσκω άπειτα να βγαίνουνε στη φόρα. Ναι, πού θα βρίσκεις. Άσε που το πολύ κοκό την όρεξη ανοίγει. Και ρίχνω με τον άντρα μου μια μάσα που κολλήγει. Λάθος έργο, Οι γυναίκες είστε. Ξέρετε πώς θα το χειριστείτε. Πείτε μου τώρα όλες σας τον Εύρε πως συμφωνείτε. Όλες θα συμφωνήσουν. Α, μα εσείς δεν τρώγεστε εις τολοειδίες. Γι' αυτό μας ξεβροστιάσανε όλες οι τραγωδίες. Δεν έχεις άδικο πολύ. Πώς και σε ειρήνη, γιατί καλοί και οι έρωτες, μα πόλεμος οδύνει. Για πες βρε, Λυσιστράτη μου.
Πώς σκέφτεσαι το θέμα? Περίμενε μισό λεπτό, συγγνώμη. Τρώω για την κρέμα. Καθόμαστε στο σπίτι μας. Εσώρουχα φοράμε. Συγγνώμη. Και μόλις μας αγγίζουνε, την πλάτη μας γυρνάμε. Έχω να βήχα σήμερα. Και εκεί που ερωτοπονούν, σαν λύκοι που αληχτάνε, λες... Το κεφάλι μου ανοίγει. Και αύριο μέρα θα είναι. Και αν με τη βία έρθουνε... Κι αν μας ξυλοκοπήσουν. Και κάνουν πράξεις βίες. Τον πόθο τους να σβήσουν. Τρώω. Βρε γυναίκες είστε. Ξέρετε πώς θα το χειριστείτε. Πείτε μου τώρα, αλλά σας το ναι. Πώς συμφωνείτε? Όλα θα συμφωνήσουμε. Και εσείς οι Αθηναίες, μην τυχόν απέχετε. Δεν είμαστε τυχαίες. Και φόβαμε. Χαράματα οι γερόντισσες. Ακρόπολη θα βγουν. Όπλα να πάρουν οι άντρες μας πλέον δεν θα μπορούν. Εκεί είναι βρε όλα τα λεφτά που για τις μάχες δίνουν. Μα αν τα πάρουν δεν μπορούν, πόλεμοι δεν θα γίνουν. Ωραία. Πες τον όργο μας. Και μου σπάσε τον ήχη. Όταν σου λέω γκαντεμιά, νυχούλα σου πετύχει. Αχ, το καημένο. Τέτοιο πράγμα έπαθες. Απέσιο. Α! Εγώ θα φέρω το σφαχτό, που θα είναι για θυσία. Ποιος αυτό? Ποιος αυτό? Συγγνώμη λίγο. Έχουμε και δουλειές. Άντε βρε. Άντε βρε. Αυτό είναι απαραδεκτό. Είναι παρανομία. Άσε που εγώ προσωπικά vegan τυχαίνει να είμαι. Δεν θα το φάνε, ρε άνθρωπε. Δεν θα το φάνε όλοι γουρλοί. Είναι... Για το Θεό σου το πάμε. Και καλωσία. Τι κάνω καλέ. Τι θες να σφάξουμε για αυτούς, καμία λαχανίδα? Να, γιατί όχι. Λίγο κρασάκι θα στάξουμε εκεί. Και γάλα μια μερίδα. Α, δεν μπαίνει ενόπνευμα. Τι είναι αυτό? Βαθαίνει ξεφίδες. Και προκαλεί και γύρανση. Θα πιω εγώ 2 μερίδες. Το νου σου πάλι στο φαΐ. Κρασί χωρίς μαρίδες. Πλάκα με ευχαριστώ. Νομίζω τρώνε και καρπούς. Βάλε κανένα χουρμά. Ίσως κανένα δαμάσκηνο και λίγο κουρκμά. Μπράβο. Δεν θα το φάνε, ρε άνθρωπε. Είναι για ορκομοσία. Τόσο φαΐ αφάγωτο από το Θεό αμαρτία. Έλα, συγκεντρωθείτε. Ό,τι εγώ ορκίζομαι, μαζί μου ορκιστείτε. Τα λόγια τώρα που θα πω, μαζί μου θα να πείτε. Μη σώσει κανένα αρσενικό με αυξημένο πάθος. Μπροστά μου τώρα να σταθεί, θα κάνει μέγα λάθος. Μη σώσει κανένα αρσενικό με αυξημένο πάθος. Μπροστά μου τώρα να σταθεί, θα κάνει μέγα λάθος. Θα βάλω σεξ νεγκλιζέ, τον πόθο του θα ανάβω και να κουνάω τους γοφούς καθόλου δεν θα πάβω. Θα βάλω σεξ νεγκλιζέ, τον πόθο του θα ανάβω και να κουνάω τους γοφούς καθόλου δεν θα πάβω. Και όταν σαν ταύρος έτοιμος θα είναι να ορμήσει, θα λέω από την ανάποδη την πλάτη να γυρίσει. Και όταν σαν ταύρος έτοιμος θα είναι να ορμήσει, θα λέω από την ανάποδη την πλάτη να γυρίσει. Έλα, καλά. Άντε. Άσε λίγο και για μένα. Το πιεις όλο, καλέ. Καλέ. Παρή. Καλέ. Ναι. Άστο, θέλω κι άλλο. Τη δίρα. Καλέ, φωνές από την Ακρόπολη. Μπουκάρα μικρή
Είδε και απόειδε μωρέ για να τη σπίσει. Καμιά δεν θέλει φαίνεται τον έρωτα να αφήσει. Μα σαν ακούω θόρυβο. Κάποιοι τις μυριστήκαν. Καλέ, αυτοί που έρχονται σαν από τάφο βγήκαν. Πάτα βρε παπόγερε, κουνήσου γερωμένιο. Κάτσε καλά Κωστάκι μου, είμαι αργός σαν τρένο. Όταν κοιτάς τις νεαρές, σαν ό,τι χλιμεντρίζεις. Απ' την πόλη σου τη χαρά, το σόβρακα γεμίζεις, Το μάτι δεν γυρνάει ποτέ, μόνο κάνει σακούλια. Πετάγεται σαν την πορδίωτα, κοιτάει η μανούλια. Κοίτα να δεις τι πάθαμε, τώρα στα γεράματά μας. Εκεί θα σερφάραμε, τώρα στα κινητά μας. Να τρέχουμε να κάψουμε, εκεί στο φρούριο μέσα. Όλες τις βριές χωράδες μας, πια δεν έχουν μπέσα. Πάντως εγώ κουράστηκα. Τα πόδια με έχουν λυγίσει. Κάποτε στον πόλεμο ήρωα μ' είχανε βαφτίσει. Οι αρκούδες κατσικώθηκαν, ρούπι δεν το κουνάνε. Και μας στηρούν τους θησαυρούς. Τα όπλα μας κρατάνε. Ναι. Πάντως δεν είναι κι άσχημη αυτή η κουταμάρα. Ηρέμησε από την κρίνια της και από τη φαγωμάρα. Άσε που σπίτι το ποτό, το βλέπα με τα κιάλια. Και χθες κατέβασα καμιά 10 μπουκάλια. Η Διοάννη, η γυναίκα μου, Δείτε τώρα τι με κάνει αυτήν. Με βλέπετε, έτσι. Γιωργάκη, τώρα δεν θα φας. Όχι άλλο ποτηράκι. Κουνήσου λίγο, βρε άχρηστε. Πήρες βρε το καπάκι. Μίλα καθόλου, σου έπασες. Σταμάτα να μιλάς. Θα φας τις μπάμιες σήμερα κι ας μην τις αγαπάς. Ανάθεμα την σκασμένη και με πεθάνει. Του μπάμια δέσε. Έτσι να με λες, έτσι. Καλά, αυτές όλα τα ξέρουνε και όλα τα μπορούνε. Όσα μου λέει από εδώ, από εκεί θα βγουνε. Κάτσε να δεις. Μόλις δω τι